ο Χασισοπότης να έρθει να πει τι? Απατεώνα, πολιτική απατεώνα, με 10 μαλάκες μέσα να μιλήσεις. 10 είστε. Όχι, μόνο του. Ένας είναι αυτός είναι απάτσα. Ντροπή. Ένας είναι. Μόνος του είναι. Ναι, βεβαίως σας ακούω. Ρε ντροπή σας και σε εσάς. Ρε ντροπή σας και σε εσάς. Που ήρθατε εδώ να ακούσετε ένα χασικλί. Κατέστρεψε την Ελλάδα. 300 ευρώ σύνταξη πήγε. Δεν τρέπεστε λίγο? 12 άτομα, ίσα ίσα για ποδοσφαιρική ομάδα είστε. Και με μια αλλαγή. Ναι. Ίσα ίσα είστε να κάνετε ποδοσφαιρική ομάδα. Και να κάνετε και 2 αλλαγές. Άντε κομματόσκυλο του συστήματος. 12 κοπρίτες είστε. Κοπρίτες. Καταστρέψατε την Ελλάδα. 300 ευρώ η σύνταξη. Και ήρθε να μιλήσει. Τανό, δεξιά λίγο. Τανό.